σεβασμό. Σκέφτεσαι τον κοντό, να ήταν εκεί να προσπαθήσει. Δηλαδή γίνεται τώρα που πάνε όλοι κάτω Πειραιά. Κοίταξε, ναι. Τους κάναμε πάλι ρε. Κάψτο. Δεν πάει να γαμηθεί, να πάρουμε άλλο. Έλα πάμε, γάμισε το φανάρι, πάμε. Το πήρες αυτό? Ναι, ναι. Πήρανε. Μη φωνάζεις. Έλα, αρρώστια, έλα! Στον κόλο της Μέρκελ! Της Μέρκελ τον κόλο! Έλα.
καίγεται. Πάντα και εγώ τον επηρεάζει. Επηρεάζει ο Πειραιάς. Παπάρι, παπαλάκι, 7, σε κρεμάω τώρα κάτω. Εγώ μου το σήκωσα μαζί σου. Τι τους κάναμε πάλι. Αύριο σε κρεμάω. Τι πήρα ο Τσόλης, δεν μας είπες. Έλα! Όλοι πάνε από τώρα κάτω. Όχι εδώ, είναι γιατί μας εδώ. Δεν αφήνει να πρέπει να περάσει κανένα. Είναι ένας φίλος Κυριακός στον ύμνο, αυτό που παίζει, να κάνουμε Γιάχο να κλαίει. Στο βίντεο δεν φαίνεται. Πότε έκλαψε ο Γιάχος. Τώρα. Μόνο ο Νίτσε έκλαψε. Όταν έκλαψε ο Γιάχος. Δεν έκλαψε, ποτέ, έτσι ήταν. Ρε το μάξι. Για μάτς. Κινητό που είναι. Αυτός έκλαψε, μόνο γελάνε. Στα τζάμια. Αυτό δεν πίστευα να μας έρθει από πάνω. Όχι, όχι. Φεύγω παπά.